Ενεργοποίηση ασύρματου POS GPRS Verifone VX675. Για να ενεργοποιήσετε το POS, πρέπει να έχετε στη διάθεσή σας το SMS που λάβατε με το TID, τον κωδικό του POS. Μέσα στο κουτί θα βρείτε το CardLink POS και ένα τροφοδοτικό. Συνδέετε το τροφοδοτικό στην υποδοχή του POS και το αφήνετε να φορτίσει πλήρως για 4 ώρες. Αφού φορτίσει, πατήστε παρατεταμένα το Enter και εμφανίζει CardLink έτοιμο για συναλλαγές. Πατήστε Enter. Πατήστε το πλήκτρο που είναι κάτω από την ένδειξη μενού. Με τα βελάκια επιλέγουμε το εικονίδιο Σύστημα και Enter. Στον κωδικό επιχείρησης πληκτρολογήστε τον αριθμό 2 και πατήστε Enter. Επιλέγετε το 5 Service και Enter. Πατήστε πάλι τον αριθμό 2 και Enter. Επιλέγετε το εικονίδιο 1 Locations και Enter. Σε αυτή την οθόνη πατήστε 1 και Enter. Πληκτρολογήστε το TID. Είναι ο οκταψήφιος κωδικός που λάβατε με SMS και πατήστε Enter. Στη συνέχεια, πατήστε αρκετές φορές το Cancel, είναι το κόκκινο πλήκτρο, μέχρι να επιστρέψετε στην αρχική οθόνη CardLink έτοιμο για συναλλαγές εισάγετε ποσό. Τώρα θα κάνετε μία ενημέρωση παραμέτρων στο POS, ώστε να ενημερωθεί με τα δικά σας στοιχεία. Πατήστε το πλήκτρο που είναι κάτω από την ένδειξη μενού. Επιλέξτε το εικονίδιο Σύστημα και Enter. Στον κωδικό επιχείρησης, πληκτρολογήστε τον αριθμό 2 και πατήστε Enter. Επιλέξτε το εικονίδιο Init και Enter. Στον κωδικό επιχείρησης, πληκτρολογήστε τον αριθμό 2 και Enter. Το POS ξεκινάει την ενημέρωση παραμέτρων. Η διαδικασία αυτή διαρκεί λίγα λεπτά, ανάλογα με την κάλυψη σήματος του GPRS δικτύου στην περιοχή που βρίσκεστε. Με την ολοκλήρωση θα τυπωθεί το μήνυμα «Ενημέρωση επιτυχής». Περιμένετε λίγο μέχρι το POS να επιστρέψει στην οθόνη επιλογές συστήματος. Τώρα θα κάνετε έναν έλεγχο επικοινωνιών για να επιβεβαιώσετε ότι το POS επικοινωνεί με τα συστήματα συναλλαγών. Επιλέγετε το εικονίδιο 2 «Έλεγχος επικοινωνιών» και Enter. Με την ολοκλήρωση θα τυπωθεί το μήνυμα «Handshake OK». Το τελευταίο στάδιο της ενεργοποίησης είναι να επιβεβαιώσετε το TID. Επιλέγετε 4 Terminal Status και Enter. Επιβεβαιώνετε το TID με αυτό που λάβατε με SMS. Το CardLink POS είναι έτοιμο να το χρησιμοποιήσετε. Ευχαριστούμε για την προσοχή σας.